Το κεντρικό κατάστημά μας βρίσκεται στην καρδιά της έδασας. Στον εκθεσιακό μας χώρο θα βρείτε όλες τις γνωστές μάρκες ανιχνευτών μετάλλων και ραβδοσκοπικών οργάνων. Όλοι οι ανιχνευτές μετάλλων είναι ετοιμοπαράδοτοι με άμεση αποστολή σε όλη την Ελλάδα και τον κόσμο. Έχουμε 2 χρόνια εργοστασιακή εγγύηση, τεχνική υποστήριξη εφόρου ζωής και οδηγίες χρήσης στα ελληνικά. Διαθέτουμε ακόμη πύλες ανίχνευσης, ανιχνευτές ασφαλείας, υποβρύχιες κάμερες βυθού και επαγγελματικούς ανιχνευτές χρυσού τρισδιάστατης απεικόνησης με διαχωρισμό μετάλλου και αναγνώριση βάθους. Η εταιρεία Πολατίδης Group διαθέτει τους καλύτερους και ικανότερους τεχνικούς, ώστε να παρέχει με υπευθυνότητα συνεχή τεχνική υποστήριξη σε όλα τα θέματα ανιχνευτών μετάλλων.